Η δύσπνοια, ο ξηρός βήχας και το βάρος στο στήθος δεν είναι συμπτώματα που πρέπει να αγνοείτε. Ονομάζομαι Λαμπρινή Βλάση και είμαι πνευμονολόγος στην κοσμοιατρική. Το βροχικό άσθμα είναι μια χρόνια φλεγμονή των αεραγωγών. Όταν υπάρχει βροχικό άσθμα, οι αεραγωγοί μας γίνονται υπερευαίσθητοι. Γίνονται ειδηματώδεις, στενεύουν και γεμίζουν με βλέμη, με αποτέλεσμα να προκαλούν δυσκολία στην αναπνοή. Τα συμπτώματα που πρέπει να σας οδηγήσουν σε ένα πνευμονολογικό ιατρείο είναι η δύσπνοια, το βάρος στο στήθος, ο συρριγμός και ο βήχας, ο οποίος συνήθως είναι ξηρός, επίμονος, με επίταση κατά τις νυχτερινές ώρες ή νωρίς το πρωί και που συχνά μπορεί να σας αφυπνίζει. Το αλλεργικό άσθμα συνήθως ξεκινάει σε παιδική ηλικία, πυροδοτείται μετά από έκθεση σε αλλεργιογόνα όπως η γύρι, τα ακάραια της σκόνης και το τρίχωμα των ζώων και συνήθως συνοδεύεται από αλλεργική ρινίτη. Το άσθμα που έχει όψιμη έναρξη συνήθως ξεκινάει στην ενήλικη ζωή, αφορά πιο συχνά γυναίκες και δεν σχετίζεται με αλλεργίες. Πυροδοτείται μετά από μια ιογενή λίμωξη, μετά από έκθεση σε επαγγελματικούς ρήπους, στην παχυσαρκία και σε ορμονικές αλλαγές. Τα συμπτώματά του συνήθως είναι πιο επίμονα. Η διάγνωση του άσθματος βασίζεται σε 3 πυλώνες. Το ιστορικό, το οποίο βασίζεται στα συμπτώματα του ασθενούς, την έναρξή τους, την ένταση και την περίοδο εμφάνισής τους, την κλινική εξέταση και σε βασικές αντικειμενικές εξετάσεις, η βασικότερη εκ των οποίων είναι η σπυρομέτρηση και μάλιστα σε συνδυασμό με τη δοκιμασία αναστρεψιμότητας. Ο ασθενής υποβάλλεται σε σπυρομέτρηση, μετά το τέλος της οποίας λαμβάνει εισπνεώμενη αγωγή, επαναλαμβάνει τη σπυρομέτρηση σε 15 λεπτά για να δούμε αν υπάρχει βελτίωση στη ροή των αεραγωγών. Είναι μια απόλυτα ασφαλής διαδικασία. Πρόκειται για μια απλή, ανώδυνη, μη παρεμβατική εξέταση, στην οποία απλώς φυσάτε με δύναμη, ακολουθώντας τις οδηγίες του ιατρού μέσα στο σπυρόμετρο.